Είμαστε με την αγαπητή Μαρίνα Σταμάτη με αφορμή την έκθεση φωτογραφίας που έγινε πρόσφατα στο Ρέθυμνο. Πώς προέκυψε η συνεργασία αυτή? Είχε πάρα πολύ επιτυχία, ανέλπιστη για μένα, γιατί το Ρέθυμνο δεν έχω καμία σχέση με την πόλη. Οπότε ήταν έτσι ένα ευχάριστο ξάφνισμα το ότι ήρθε τόσο πολλοί κόσμος να δει αυτή την έκθεση. Αυτή η συνεργασία, μάλλον η πρόταση του Πανεπιστημίου Κρήτης και συγκεκριμένα της Επιτροπής Ισότητας Φύλων και Καταπολέμησης των Διακρίσεων, κάποιος από την Επιτροπή είχε δει τις προηγούμενες εκθέσεις μου, γιατί έχω κάνει άλλες δύο στο Ηράκλειο, πάλι με ταξιδιωτικά θέματα, και μου έκαναν την πολύ έτσι, τιμητική πρόταση να διοργανώνουμε μία έκθεση με θέμα, θέλανε αποκλειστικά, οι πρωταγωνίστρες να είναι γυναίκες στις φωτογραφίες. Οπότε είχα την επίπονη δουλειά να κάνω, να ψάξω στο αρχείο μου που είναι αρκετών ετών, έχω πάει και σε περίπου 60 χώρες κοντά να συμπληρωθούν, να διαλέξω όσες φωτογραφίες που άρεσαν με θέμα της γυναίκης, τις παρέδωσα στην Επιτροπή Ισότητας του Πανεπιστημίου Κρήτης και εκείνοι διάλεξαν 41 φωτογραφίες, οι οποίες και εκτέθηκαν στο Σπίτι του Πολιτισμού, που είναι ένας μεγάλος έτσι, χώρος, στο παλιό Ρέθυμνο. Και ήταν πολύ συγκινητικό να βλέπω και εγώ τις φωτογραφίες μου, που συνήθως όλοι τις κοιτάμε στο κινητό μας, άιντε στον υπολογιστή μας, γιατί δεν τις τυπώνουμε και τόσο συχνά. Οπότε τις έλαβα και δεν πίστευα και εγώ και λέω, wow, okay, είναι ωραίες τελικά. Ποια είναι η αγαπημένη σου από αυτές τις φωτογραφίες? Η δική μου αγαπημένη δεν έχει καμιά σχέση με την αγαπημένη του κόσμου, γιατί ερχόταν και μου έλεγαν αυτή που μας άρεσε, πες μας στην ιστορία πίσω από αυτή τη φωτογραφία. Ο κόσμος βλέπει τη φωτογραφία και την μεταφράζει, την κατανοεί με βάση τα βιώματά του και, και ό,τι έχει διαβάσει και ντοκιμοντέρ πιθανόν που έχει δει, κυρίως φωτογραφίες που απεικονίζουν γυναίκες από φυλές που τις έχουν δει κυρίως στο ντοκιμοντέρ, Μασάι. Η δική μου λοιπόν η αγαπημένη φωτογραφία είναι από τη φυλή Χίμπα, από τους Χίμπα που βρίσκονται στην Ναμίμπια. Η χώρα της Ναμίμπια βρίσκεται στη Νότια Αφρική και συνορεύει με τη χώρα Νότια Αφρική. Και αυτό γιατί ήταν πολύ δύσκολο να προσεγγίσουμε τη φυλή, όχι γιατί ήταν αφιλόξενη, απέναντίας. Ήταν πολύ δύσκολο γιατί η χώρα δεν είχε σοβαρό δικοδίκτυο, είχε πάρα πολύ σκόνη, είχε πάρα πολύ ήλιο και στρατοπεδεύσαμε και στο χωριό τους, που ζούσαμε σε κάτι καλυβάκια 2x2, νερό δεν υπήρχε, πηγαίναμε κι εμείς το πρωί στις... Πώς να το πω, στο χωριό που τα λέει, τους λέμε λάκκους. Δεξαμενές πηγές, τέλος πάντων, ναι. Όπου βοηθούσαμε κι εμείς για να παίρνουν νερό. Και ήταν πολύ έτσι ενδιαφέρουσα η αποτύπωση των γυναικών και των συνηθιών της φυλής για μένα, γιατί είχε βαθμό δυσκολίας. Αν θα έδινε σε ένα τίτλο σε αυτή τη συνεργασία με το Ρέθυμνο, ποιος θα ήταν? Νομίζω ο τίτλος που είχε η έκθεση, «Οι ζωές της άλλης», που ήταν δική μου πρόταση ο τίτλος αυτός. Όλες μας έχουμε πολλές ζωές, όλες μας κάνουμε πολλά πράγματα, αλλά είμαστε εμείς, η γυναίκα, η άλλη. Οπότε κάπως έτσι σκέφτηκα και αυτόν τον τίτλο, γιατί όταν κάποιος στην πρώτη θέαση των φωτογραφιών του φαίνονται ξένες οι γυναίκες και άγνωστες οι συνήθειές τους, έχει γυναίκες από την Κίνα που φτιάχνουν, που επεξεργάζονται το μεταξοσκόλικα και όπως σας είπα οι γυναίκες Χίμπα ή έχει γυναίκες από το Μεξικό που ζουν σε πολύ φτωχικές εικόνες, τα σπίτια τους είναι πολύ φτωχικά με έτσι, κάτι πλαστικά τα πιζομάντλα που είχε η γιαγιά μας με κάτι φλωράλ σχεδιά και τέτοια. Οπότε όταν κάποιος τις δει την πρώτη φορά εκστασιάστηκε, του φαίνονται όλες οι εικόνες πολύ ανικίες. Στη δεύτερη φορά που θα τις ξαναδείς και ήταν μια παρότρινσή μου στον κόσμο που ερχόταν να τις δει, αρχίζεις και εντοπίζεις πράγματα για να ταυτιστείς μαζί τους με τις εικόνες. Οι γιαγιάδες θα σου συνθυμίσουν τη γιαγιά σου, ή μια γυναίκα που καλοποιείται θα δεις αυτήν τον εαυτό σου και ας φοράει περίεργα και χάντρινα και χρωματιστά κοσμήματα που δεν τα έχεις ξαναδεί. Οπότε το σημαντικό είναι αυτό,
να μπορέσουμε να μην, να μην βλέπουμε αυτές τις γυναίκες και τις φωτογραφίες από αφιψηλού με τη σκοπιά του δυτικού. Θα με ρωτούσε κάποιος, εσύ Μαρίνα, που πας εκεί, δεν βγάζεις αυτές τις φωτογραφίες με την σκοπιά του δυτικού? Η απάντηση είναι ναι, κάποιες, αρκετές από αυτές, έχουν βγει με αυτή την... Έχουμε μεγαλώσει έτσι κι αλλιώς οι Ευρωπαίοι με αυτή την κοσμοθεωρία, ότι είμαστε καλύτεροι από τους άλλους. Γι' αυτό πρέπει σε μια χώρα να κάτσεις πολύ καιρό για να μπορέσεις να βγάλεις από μέσα σου με αυτό που σου έχουν ποτίσει από πολύ μικρή, ότι είμαστε φοβεροί τύποι. Και μπορεί και τους Έλληνες να μας έχουν ποτίσει και λίγο παραπάνω, αλλά δεν είναι αλήθεια. Τα ταξίδια βοηθούν αυτό να το αποβάλεις. Οπότε αυτό έδινε η έκθεση αυτή. Αν κάποιος, βλέποντας αυτές τις γυναίκες, αναγνώριζε οικεία πρόσωπα, τότε ναι, πέτυχε το σκοπό της, γιατί ήταν διαφορετικές ζωές, αλλά όλες ήταν οι ζωές της γυναίκας, της άλλης. Πόσες ζωές έχει η Μαρίνα Σταμάτη, διότι δεν σε έχουμε γνωρίσει μόνο μέσα από τη φωτογραφία, μέσα από την κεραμική, μέσα από το ντοκιμαντέρ που έχεις επιμεληθεί. Έχει κάμποσες, μάλλον. Εσείς το λέτε, οι φίλοι μου, εσύ, που σε βλέπεις συχνά σαν αγαπώ και τη συζητάμε. Εμένα δεν μου φαίνονται πολλές ζωές, είναι η ζωή μου. Μ' αρέσει να κάνω πολλά πράγματα. Δεν κάνω πράγματα που δεν μ' αρέσουν. Ό,τι δεν μ' αρέσει, το σταματάω. Και ό,τι κάνω, θέλω να το κάνω τουλάχιστον μέτρια, από μέτρια και πάνω. Για το κινηματογράφο και τη φωτογραφία είναι δύο τέχνες που με έναν τρόπο συνδέονται μεταξύ τους. Από πολύ μικρή έβλεπα ταινίες και από πολύ νωρίς και η μητέρα μου χάρισε μια φωτογραφική μηχανή με φιλ, πολύ μικρούλα, και την έπαιρνα στις εκδρομές, νομίζω και κανείς μαθητής δεν είχε. Οπότε κάπως έτσι ξεκίνησε. Μετά οι σπουδές μου στο τμήμα εδώ της πολιτισμικής τεχνολογίας, όπου πήρα και το διδακτορικό μου από το ίδιο τμήμα, και το διδακτορικό μου έχει σχέση με τον κινηματογράφο και με τον ντοκιμοντέρ συγκεκριμένα, όλες αυτές οι γνώσεις και οι σπουδές με οδήγησαν στο να κάνω τα ντοκιμοντέρ, που δεν τα κάνω μόνη μου, έχω την ομάδα μου. Ένα από τα άτομα της ομάδας είναι η Ελένη, κάθεται εδώ, η Ελένη Καλάνη, πίσω από την κάμερα, που μαζί συνεργαστήκαμε για την τελευταία μας ταινία, την Παράτηση 102. Οπότε με έναν τρόπο συνδέονται αυτά τα κινηματογραφικά και τα φωτογραφικά έτσι πολύ λογικά και πολύ γλυκά. Επίσης να πω ότι το κομμάτι του ντοκιμαντέρ και το διδακτορικό μου και ο τρόπος που βλέπω, γιατί δούλευα πάνω στο κινηματογράφο της παρατήρησης, με βοήθησε πάρα πολύ να εξελιχθώ και στο κομμάτι της φωτογραφίας, δηλαδή το πώς θα φωτογραφίζω. Έτσι κάπως βγήκα από αυτό το πλαίσιο που στις σχολές συνήθως να βάζουμε φίλτρα και όχι φίλτρα, οι ρυθμίσεις και το άζω και το φλουταρισμένο και η φακή και ο ευρυγόνιος και αυτό μια τρέλα και πηγαίναμε ταξίδι που βαλούσαν εξοπλισμό 5 κιλά. Μέσα από τη σπουδή μου και εστιάζοντας στον κινηματογράφο της παρατήρησης, με βοήθησε στο να απαλλαγώ από όλα αυτά και να εστιάσω στον άνθρωπο και σε αυτό που συμβαίνει τώρα. Και έτσι κι αλλιώς, μιας και λέγαμε και έτσι με αφορμή φώναξη για τις φωτογραφίες, η ταξιδιωτική φωτογραφία είναι κάτι που συμβαίνει μπροστά σου σε δευτερόλεπτα και πρέπει να έχεις την ετοιμότητα και την ταχύτητα να μπορέσεις και να μην φοβάσαι να το αποθανατήσεις. Συνήθως δεν έχεις χρόνο ούτε φακό να αλλάξεις, ούτε να το πολυσκεφτείς. Έχει φύγει η στιγμή, ο άνθρωπος που θες να φωτογραφίσεις, τον έχεις θυμώσει και σε έχει βρει. Έχεις σκεφτεί ότι αυτός θέλει να βγάλει το γρυφέ, δεν θέλω τελικά. Πολλές τέτοιες στιγμές. Και κάτι άλλο που με ενδιαφέρει πάρα πολύ είναι ότι δεν θέλω να χρησιμοποιώ, ας πούμε, φακούς, γιατί δεν θέλω να τους κλέψω τη στιγμή, θέλω να μου τη χαρίσουν τη στιγμή τους, να το ξέρουν ότι σου βγάζει φωτογραφία. Έτσι κάπως δουλεύει και ο κινηματογράφος της παρατήρησης. Κινηματογραφεί στο τώρα. Όση ώρα χρειαστεί, όση ώρα διαρκεί αυτό το τώρα. Μπορεί να έχεις μια λήψη που να είναι 40 λεπτά. Μία λήψη με την κάμερά σου. Πας και ακολουθείς αυτούς που θες να κινηματογραφήσεις. Μου είπες και για την αγκιοπλαστική. Αυτή μοιάζει να είναι άσχετη με αυτά τα δύο. Δεν πρέπει όμως να είναι μια τέχνη. Αυτό είναι όμως που τη συνδέει. Είναι μια τέχνη.
Και νομίζω πως η εμπλοκή μου με τις τέχνες έχει να κάνει γιατί από πολύ μικρή ήμουνα σε ένα σπίτι που είχε σχέση με την τέχνη. Η μαμά μου, η γιαγιά μου ζωγράφιζαν, έφτιαχναν, ο μπαμπάς μου και αυτός καθημερινά έφτιαχνε, σχεδίαζαν καινούργιες φόρμες, συζητούσαμε για καινούργιες φόρμες, συγκρίναμε ποιο χρώμα πάει με ποιο, ποιο υλικό ταιριάζει με ποιο δεν ταιριάζει. Οπότε συνεχώς ήμασταν σε μια έτσι, κατάσταση δημιουργική. Και δημιουργική και καλλιτεχνική. Οπότε μάλλον από εκεί το έχω πάθει αυτό, να μην μπορώ να ησυχάσω και συνεχώς να θέλω κάτι να κάνω. Προηγουμένως είπες ότι έχεις ταξιδέψει σε περισσότερες από 55 χώρες. Πώς γεννήθηκε η αγάπη αυτή για το ταξίδι και πόσο σημαντικό είναι για έναν άνθρωπο να αλλάζει ορίζοντες και ποιο ήταν το πιο δύσκολο από όλα αυτά τα ταξίδια? Καταρχάς ξεκίνησα να ταξιδεύω, μάλλον άρχισε να μου αρέσουν τα ταξίδια γιατί οι ίδιοι γονείς μου μας πήγαιναν εκδρομές στην Ελλάδα. Οπότε από πολύ μικρή παίρναμε τη βαλιτσούλα μας οικογενειακώς και μας πηγαίναν πότε στις Θερμοπύλες, πότε στις Μικίδες, πότε στην Γνωσό, πότε στα διάφορα αυτά τα σχολικά. Προσπαθούσαν οι άνθρωποι έτσι να μας κάνουν σοβαρούς ανθρώπους στην κοινωνία, να βγούμε στην κοινωνία και να ξέρουμε τουλάχιστον τα στοιχειώδη. Οπότε τα πρώτα μου ταξίδια τα έκανα με τους γονείς μου και αυτοί ήταν νέοι και είχαν έναν κουράγιο και υπομονή να μας τρέχουν από εδώ και από εκεί. Μετά το πρώτο ταξίδι που έγινε στο εξωτερικό ήταν με το σχολείο μου. Δεν υπήρχαν τότε Erasmus και αυτά που τα παιδιά βγαίνουν από πρώτη γυμνασίου, ξεκινάνε, μπορεί και από το δημοτικό κάποια που κάνουν ανταλλαγές. Ήταν ο πλανήτης μεγάλος ακόμα τότε, τώρα έχει μικρύνει πολύ. Καταλαβαίνεις πώς το λέω. Οι αποστάσεις έχουν μικρύνει πολύ. Τότε ήταν ακόμα οι αποστάσεις σοβαρές. Οπότε στην τρίτη λυκείου, αφού δίναμε πανελλήνιες και αφού είχαμε κάνει τα διάφορα πάρτι και τις λαχιοφόρο αγορές που τα κάνουν ακόμα και τα παιδιά και σήμερα, μαζεύαμε ό,τι λεφτά είχαμε στην μπάνκα μας και πηγαίναμε οπωσδήποτε ένα ταξίδι στο εξωτερικό. Και αυτό ήταν, εμείς είχαμε πάει και κάναμε το γύρο της Ισπανίας. Αυτό είναι, δεν σταμάτησε από τότε. Και φροντίζω να κάνω τουλάχιστον ένα ταξίδι το χρόνο στο εξωτερικό. Και στο εσωτερικό, όπως που κάποιος δεν πας μαζί στο εσωτερικό. Προσπαθώ, αλλά τώρα να σας πω τις πιο πολλές φορές τα ταξίδια στο εξωτερικό κοστίζουν λιγότερα από τα ταξίδια στο εσωτερικό. Και αυτό που κοστίζει πιο πολύ σε ένα ταξίδι, αναλογικά, είναι να φύγω από τη Μυτιλήνη για να φτάσω στην Αθήνα. Αυτό είναι πιο ακριβό. Επίσης, να σου πω ότι δεν πάω σε μια χώρα δύο φορές γιατί θέλω να γυρίσω όλο τον κόσμο. Όλες τις χώρες που είναι περίπου 250. Επίσης, δεν χρειάζεται πάρα πολλά λεφτά για να κάνεις ταξίδι, όπως πολλοί νομίζουν. Έχει διάφορα τρίκ που μπορείς να τα κάνεις και να μην ξοδέψεις πάρα πολλά χρήματα. Ας πούμε, το πιο κλασικό είναι να κοιτάς εισιτήρια από πολλές εβδομάδες νωρίτερα. Άλλο ένα τρίκ είναι να μην πηγαίνεις να μένεις σε πεντάστερα. Συμπαθητικά είναι και τα hostel, έχει πάρα πολύ νέο κόσμο, κάνεις γνωριμίες, είναι όλοι ταξιδιώτες, μαθαίνεις νέα για άλλα μέρη του κόσμου, υπάρχει μια σύνδεση, είναι πολύ ωραία. Το πιο δύσκολο τώρα, νομίζω ότι το πιο δύσκολο ήταν στη Μαδαγασκάρη. Εκεί λοιπόν ήταν ένα δύσκολο ταξίδι γιατί είναι η χώρα όπου γνώρισα, είδα τι είναι φτώχεια. Φτώχεια, τι να σου πω, φτώχεια. Οι άνθρωποι δεν φόραγαν κάτι κουρέλα. Δεν είχαν κουρέλα. Δεν φοράγανε σόρουχα και δεν ήταν φυλές που, ας πούμε, όπως το σχήμπα που είπαμε ότι οι γυναίκες είναι το στήθος του ακάλυπτο και φορούσαν, όσοι φορούσαν σόρουχα και αυτά ήταν τρύπια. Ο καφενές του χωριού είχε ένα φλιτζανάκι για τον καφέ. Πήγαινε ο ένας χωριανός, έπινε καφέ, είχε ένα κουβά με ένα βρωμόνερο μέσα, το έκανε έτσι, το ξέπλυνε και έβαζε καφέ στον επόμενο. Αυτό ήταν ένα φλιτζανάκι, όλο το χωριό. Δεν είχε εννοείται νερό πουθενά, δεν είχε ρεύμα πουθενά. Είχαν κάτι οι άνθρωποι στοιχειοδός εκεί να έχουν λίγο φως, κάτι λιοσυλλέκτες, πανηγυριώτικους, μην φανταστείς τι σοβαρό. Πού έμενες εκεί? Εκεί υπάρχουν ξενοδοχεία τα οποία τα διαχωρίζονται οι Γάλλοι. Καλώς ήρθατε στον αποικιοκρατικό πλανήτη. Οι Γάλλοι τα εκμεταλλεύονται και οι γηγενείς είναι υπάλληλοι, με 3 και 60.
Καλά, μην φανταστείτε κάτι φοβερά ξενοδοχεία και έτσι και αλλιώς όλα τα πράγματα ήταν... Ήταν όμως πολύ καλύτερα από ό,τι υπήρχε έξω από το ξενοδοχείο. Οι Γάλλοι είχαν φροντίσει και ρεύμα, είχαν γεννήτρες, βέβαια το ρεύμα σταματούσε 7 η ώρα το βράδυ ή σε άλλες περιοχές 8, ξανά άνοιγε νωρίς το βράδυ, ούτε και ζεστό νερό, επειδή δεν υπήρχαν τέτοιες πολυτέλειες, αλλά τουλάχιστον είχε ένα μαλακό κρεβάτι. Και νερό, δεν είχαμε τα φοβερά νερά να τρέχουν με πίεση, αλλά είχαμε νερό. Οι άλλοι άνθρωποι απ' έξω δεν είχαν ούτε νερό. Στην έκθεση έχω μία φωτογραφία με μία κυρία που γύρω της έχει καμιά εικοσαριά κίτρινα μπετόνια. Αυτά τα κίτρινα μπετόνια για μένα συμβολίζουν την υποσαχάρια Αφρική. Όλες οι χώρες που έχουμε στο μυαλό μας ως φτωχές χώρες έχουν αυτά τα μπετόνια και διανύουν καθημερινά χιλιόμετρα για να βρουν μία πηγή για να γεμίσουν νερό τη δεξαμενή του σπιτιού τους. Και πολλές φορές ακόμα και το βράδυ, αργά το βράδυ, 2 η ώρα το μεσάνυχτα, σκοτάδι, δεν βλέπεις τίποτα, ξεκινάνε οι γυναίκες από τόσο βράδυ και ξεκινάνε να περπατάνε 3-4 χιλιόμετρα για να πάνε να βρουν αυτή την πηγή, να πάνε πρώτες νερό, γιατί αν αρχίσουν να πάρουν νερό θα πάνε και θα βρουν την πηγή άδεια και δεν θα έχει η οικογένειά τους να πιει νερό. Εκεί ήταν πολύ δύσκολα. Επίσης ήταν πάρα πολύ δύσκολα γιατί δεν είχε δρόμους. Δεν έχει οδικό δίκτυο, δεν έχει καθόλου δρόμους. Η κίνηση γίνεται μόνο με τζιπ. Την περίοδο των βροχών αλλάζει όλο το έδαφος της χώρας και ό,τι δρόμοι έχουν κάπου σχηματιστεί, έχουν σχηματίσει οι ντόπιοι την περίοδο της ξηρασίας. Χάνονται ακριβώς. Καταστρέφονται και τα χωριά γιατί πλημμυρίζουν και οι άνθρωποι πάνε και τα στείνουν σε άλλες περιοχές την περίοδο της ξηρασίας και ξεκινάνε ξανά και χαράζουν νέους, όχι δρόμους, τι να το πω. Δεν χαράζουν δρόμο με την έννοια να ρίχνουν άσφαλτο, κάνουν μία... Νοητή τέλος πάντων. Ναι, κάτι νοητό. Που για το πω, εμείς δεν βλέπαμε τίποτα. Οι ντόπιοι καταλάβαιναν ότι εδώ είναι δρόμος και μας πήγαινε ο οδηγός μας με το τζιπ. Όπως καταλαβαίνεις, για να σε αυτές τις χώρες θες οπωσδήποτε οδηγό, ντόπιο οδηγό. Γιατί το να κυκλοφορούν μία-δύο γυναίκες λευκές μόνες τους εκεί, όσο καλός και να είναι ο κόσμος εκεί, πάντα θα υπάρχει και το στοιχείο που θα θέλει να σε εκμεταλλευτεί, να σε κλέψει. Και επίσης εκεί ήταν δύσκολο ταξίδι γιατί υπάρχει η φυλή Νταχαρού. Αν θέλετε, γκουγκλάρετε, έχει πολλά βίντεο. Οι οποίοι κάνουν επιδρομές και στους ντόπιους και στους τουρίστες και τους κλέβουν όλα τους τα υπάρχοντα, με όπλα να τις κάνουν τις επιδρομές και μας την έπεσαν που λέμε έτσι και σε εμάς και μας είχαν υπομοιρία 4-5 ώρες και θέλουν τα λεφτά μας και τέλος πάντων, σε άξιδε δεν θα τα πούμε αυτά, ξεμπλέξαμε όμως όπως φαίνεται. Μιλώντας όμως τώρα για το ποια είναι η δύσκολη χώρα, αυτή ήταν η δύσκολη χώρα από πλευράς φτώχειας και δικής μας δυσκολίας να την προσεγγίσουμε και κάτσαμε πάνω από 20 μέρες. Χαρίσαμε όλα μας τα ρούχα, όλα μας τα παπούτσια, όλα μας τα εσόρουχα. Καταλαβαίνετε, δεν θα τα χαρίσεις. Αισθάνεσαι ενοχές που φορά που έχεις μπουφάν για αθλητικά παπούτσια. Η άλλη έτσι, χώρα που πολύ με στεναχώρησε και ήταν η Εμένη. Η Εμένη ήταν μια δύσκολη χώρα για τις γυναίκες. Δεν μπορούσαμε να κυκλοφορούμε ακάλυπτες. Ήταν τρομερά επικίνδυνο να φαίνεται κάποιο μέρος του σώματός σου. Για μας που ήμασταν ξένες, τουρίστριες και θα μπορούσαν εκεί το καθεστώς και οι άντρες να είναι κάποιος πιο επικής μαζί μας, αλλά όχι, ήταν το ίδιο αυστηρή. Φανταστείτε τι συμβαίνει στο σπίτι και στις γυναίκες. Οι γυναίκες δεν μπορούν να κυκλοφορούν ακάλυπτες, απαγορευόταν να μας μιλούν, απαγορευόταν να τις βγάλουν φωτογραφία. Όταν άκουγαν το τζιπ ή ένα αμάξι να φτάνει κοντά τους στο χωριό τους, έτρεχαν να πάνε να κρυφτούν, γιατί δεν έπρεπε να τις δει κανένας. Προφανώς καταλαβαίνεις ότι έρχεται αυτοκίνητο, άντρες το οδηγεί, άρα να μην τους δουν οι άντρες. Δεν θα συζητήσω για τη βία και στο σπίτι πια τι γίνεται. Αξίζει να σας πω ότι τα παιδιά δεν ανήκουν στην μητέρα, όπως ξέρουμε και όπως έχουμε στο μυαλό μας εδώ στην Ελλάδα ή στα πρότυπα της Δύσης. Τα παιδιά όλα ανήκουν στον άντρα
έχει δικαίωμα να κάνει τη γυναίκα του ό,τι θέλει. Αν ζητήσει η γυναίκα διαζύγιο, είναι πάρα πολύ δύσκολη, πάρα πολύ δύσκολη και πάρα πολύ δύσκολη διαδικασία. Την αποκηρύσσει και την αποκληρώνει και το σώμα της και το χωριό της πιθανόν, οπότε καμιά δεν τρομάει να κάνει κάτι. Και αν καταφέρει να χωρίσει, δεν έχει κανένα δικαίωμα και δεν θα ξαναδεί ποτέ τα παιδιά της. Οπότε καταλαβαίνετε πόσο εγκλωβισμένες αυτό το σύστημα εκεί είναι οι γυναίκες. Οι γυναίκες όλη μέρα πηγαίνουν, έρχονται να φέρουν νερά με τα πλαστικά τα μπιτόνια. Αν η πηγή είναι άδεια και δεν έχουν προλάβει, θα έχουν πρόβλημα, τις χτυπήσουν προφανώς. Η ασχολία τους είναι να μαγειρεύουν, να ψήνουν πίτες σε φωτιές. Τα χέρια ολονών των γυναικών είναι καμένα και... Καμένα και δεν τα λες καμένα, φανταστείς ότι έχει πάνω φούσκες και γιατί από την τόση δουλειά είναι πάρα πολύ άγρια τα χέρια τους και δεν έχει καμιά σχέση με τα δικά μας τα απαλά τα χεράκια. Γιατί όλη μέρα δουλεύουν στα χωράφια και φτιάχνουν αυτές τις πίτες και συνεχώς έρχονται τα χέρια τους σε επαφή με υψηλή θερμοκρασία. Δεν υπάρχει έχνος υγιεινής, δηλαδή δεν ξέρουμε τι θα πει σκούπα, χορτή, τι παντού σκόνη και σκουπίδια και στα σπίτια τους. Ήταν πολύ, πολύ σοκαριστικά. Εκεί δεν έχουμε φτώχεια, έχουμε έτσι... την έντονη πατριαρχία που κάνει την παρουσία της παντού, ακόμα και σε μια άγνωστη τουρίστρια. Μας κάνουν παρατηρήσεις αν έβγαινε ένα τσουλούφι από το μαντήλι μας. Μιλάμε για τέτοια. Δεν πηγαίνουμε στην τουαλέτα ενός εστιατορίου που ήμασταν οι μόνες γυναίκες, καφενείο μάλλον. Δεν μπορούσαμε να πάμε ασυνόδευτες στην τουαλέτα. Αν θα μπορούσε να αλλάξει μια φωτογραφία από αυτές που έχεις βγάλει, ποια θα ήταν? Να την αλλάξω. Αυτά τα κορίτσια από την Ιεμένη, ναι, θα ήθελα να τους βγάλω τα μαύρα νικάπ και ναι, θα ήθελα να τους τα βγάλω. Το βλέμμα τους, μετά όταν γύρισε σπίτι το εισέπραξε αυτό, φώναζε βοήθεια. Και αυτές οι γυναίκες όταν είχαν την ευκαιρία, γιατί σε κάποια χωριά κάναμε βόλτα και ανεβήκαμε και σε κάποια, απομακρυνθήκαμε και πήγαμε και σε κάποια χωράφια, πάντα με συνοδεία ντόπιου αρχηγού. Και αν καταφέρναμε και τον παρακαλούσαμε, άσε μας λίγο να πάμε εδώ που βλέπαμε γυναίκες, γιατί όταν τον βλέπανε εκείνον έτρεχαν και κρύβονταν. Και μπορούσαμε κάπως να συνεννοηθούμε με νοηματική. Είχε πάρα πολύ ενδιαφέρον που μας έκανε μασάγιο, μας έκανε έτσι το δέρμα, τα μαλλιά, μας έπαιρνε. Τους έκανε εντύπωση που τα πόδια μας δεν είχαν τρίχες και ήταν ξυρισμένα. Και εκείνες μας έδειχναν τα δικά τους που δεν ξέρουν από τέτοια. Και επίσης ήταν ότι πόσα επίπεδα είναι τα ρούχα τους. Φοράνε αυτό το μαύρο, φοράνε τη φούστα τους, φοράνε άλλη μια μεγάλη φούστα, φοράνε ένα μεγάλο εσώρουχο από κάτω και πιο κάτω φοράνε πιο normal εσώρουχα. Έχουν πάρα πολλά επίπεδα και τους ελέγχουν οι άντρες τους αν θα πάνε στην εκκλησία ή σε μια δημόσια, σε μια κοινωνική έτσι, εκδήλωση ας πούμε, ναι, έτσι κάνουν τα ρούχα τους αν φοράνε τα επίπεδα που πρέπει να φοράνε. Η επόμενη έκθεση τι θα έχει αντικείμενο? Αυτή η έκθεση να σου πω θα πάει στο Ηράκλειο, γιατί την ζήτησε από εκεί ο Δήμος. Οπότε η εικόνα που έχω είναι ότι τον Σεπτέμβριο θα παρουσιαστεί και στο Ηράκλειο. Η επόμενη έκθεση, δεν ξέρω, μπορώ να σου πω ότι για τις επόμενες ταινίες που προετοιμάζω. Δεν θα σου πω γιατί το έχω και λίγο γρουσουζιά, αλλά στο μυαλό μου τώρα έχω ταινίες. Εκθέσεις δεν έχω κάτι. Θα ήθελα όμως αυτή η έκθεση να έρθει στο νησί. Έχει ενδιαφέρον. Θέλω να κάνουμε και μια συζήτηση για τις γυναίκες. Επίσης πρέπει να σου πω τώρα λέμε τόση ώρα για τις γυναίκες και θα ήταν μεγάλη παράληψη να πω το εξής, ότι τα εγγένεια αυτής της έκθεσης έγιναν για μένα έτσι υπό το βάρος της τελευταίας γυναικοκτονίας της Κυριακής. Και ήταν πολύ βαρύ για μένα και πολύ στενάχωρο, γιατί στην πλειοψηφία αυτών των φωτογραφιών
Είναι εμφανής ή υποβόσκη η πατριαρχία. Είναι 41 σχεδόν στις μισές και παραπάνω. Είναι εμφανέστατη. Και αυτή την έκθεση στα εγγένεια, το είπε και το λέω και σε σένα τώρα με αφορμή τη συζήτησή μας, την αφιέρωσα στην Κυριακή, όχι όμως την Κυριακή. Γιατί αν ήταν η Κυριακή που τη λέμε με το μικρό της όνομα, όπως έχει συνηθίσει να λέμε Ιερατό, η Βίκη, η Ελένη, με μικρά ονόματα λέμε τους φίλους μας και τις φίλες μας. Αν πράγματι αυτό το κορίτσι ήταν η Κυριακή η φίλη μας, μάλλον θα την είχαμε βοηθήσει. Μάλλον θα είχαμε βοηθήσει τη φίλη μας την Κυριακή να βγει από αυτό το Γολγοθά και αυτό το μαρτύριο που ζούσε. Οπότε αφού δεν καταφέραμε λοιπόν να τη βοηθήσουμε την Κυριακή, έτσι όπως την κακώς την λέμε, την έκθεση αυτή την αφιέρωσε στην Κυριακή Γρίβα και όχι στην Κυριακή Σκέτο. Γιατί η Κυριακή είναι με ονοματεπώνυμο και κακώς δεν ήταν η Κυριακή η φίλη μας για να μπορέσουμε να την υποστηρίξουμε και να τη βοηθήσουμε. Αυτό μια μεγάλη παρένθεση. Να παροτρύνουμε τον κόσμο να, όταν θα δει αυτή τη συνέντευξη, να πάει στον υπολογιστή του και να ψάξει να βρει εισιτήρια για έναν προορισμό. Δεν χρειάζεται να πάει ούτε στην Ναμίμπια ούτε στην Ιεμένη. Έχει άλλους προορισμούς, πιο εύκολους και πιο κοντινούς. Να πάει στο Παρίσι, να πάει στα Σκόπια, είναι πάρα πολύ ωραία. Να πάτε, ήμουν εκεί τα Χριστούγεννα. Και στην Αλβανία να πάτε, γιατί όχι. Μας αγαπάν πάρα πολύ οι άνθρωποι, περισσότερο από ό,τι τους αγαπάμε εμείς δυστυχώς. Στο Παρίσι, στο Λονδίνο, στην Μπράγα, στη Μάλτα, έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Στη Λίμνο, στη Χίο, οπουδήποτε τέλος πάντων να πάτε, να φτιάξετε τη βαλιτσούλα σας και να πάρετε τα αγαπημένα σας πρόσωπα, το κορίτσι σας, το αγόρι σας, το φίλο σας, τη φίλη σας, τα παιδιά σας και να βγείτε από το σπίτι, βγαίνοντας από το σπίτι, παθαίνεις πράγματα, σε κάνουν άνθρωπο με περισσότερη ετοιμότητα γιατί πρέπει να αντιμετωπίσεις τις κακοτοπιές που θα βρεθούν στον δρόμο σου, σε κάνουν πιο οξυδερκή, μαθαίνεις πράγματα γιατί κάτι δεν ξέρεις, πας σε ένα μουσείο, γυρνάς σπίτι, λες αυτό δεν το ήξερα, ας διαβάσω κάτι ιστορικό που μου είχε διαφύγει μέχρι τώρα και γενικά τα ταξίδια είναι έτσι τροφή για σκέψη. Και το γνωστό έτσι μότο που κυκλοφορεί ότι ο φασισμός θεραπεύεται με το διάβασμα και ο ρατσισμός με τα ταξίδια είναι αλήθεια, αλλά πρέπει να πας με τη διάθεση να τον θεραπεύσεις. Έχω γνωρίσει ανθρώπους στα ταξίδια μου που έχουν πάει σε 200 χώρες και είναι οι πιο μεγάλοι ρατσιστές που έχω γνωρίσει. Δεν είναι σίγουρο αυτό. Θέλει να πας με αγάπη σε αυτές τις χώρες και με πόθο να γνωρίσεις τους ανθρώπους και τις συνήθειές τους, που αν το κάνεις τελικά θα δεις ότι δεν έχουν και μεγάλη διαφορά από τις δικές μας. Οκ, το κάνουμε με διαφορετικό τρόπο, δηλαδή και οι Χίμπα αγαπάνε τα παιδιά τους και εμείς τα αγαπάμε και οι Κινέζοι τα αγαπάνε τον ίδιο τρόπο. Οκ, τα ταΐζουν διαφορετικό φαΐ, τα αγκαλιάζουν με άλλο τρόπο, μπορεί να μην το φυλάνε στο μάγουλο, να συνηθίζουν να το φυλάνε στο μέτωπο, αλλά μοιάζουμε τόσο πολύ και ναι, θα ήθελα να κλείσουμε έτσι, να ταξιδεύετε και να ονειρεύεστε.